Κι αν δεν το βρει, ρώτα τη γη. Άφησε πίσω σου τη φωτιά και παίρνα του κόσμου τα νερά. Άννε! Μήπως ξέρεις πώς θα πάω στην Αμερική? Από εκεί, όλη ευθεία θα τον βρεις. Όλη ευθεία, σε ευχαριστώ πολύ. Γιατί, θα βρεις από χαρά. Ναι. Να μην μείνω λίγο, λέω να μείνω λίγο, γιατί είναι μόνο μου. Να βρεις ότι δεν έχει άλλη πατάτα. Κι εγώ έτσι λέω. Να μείνω λίγο. Συγγνώμη, να σας ρωτήσω κάτι. Μήπως πέρασε από εδώ ένα φορτηγό? Ούτε πέρασε, ούτε πρόκειται να περάσει το φορτηγό. Ναι, αλλά ξέρετε κάτι. Μου είπαν ότι θα κάνει στάση κι εδώ. Ψέματα σου είπα. Κάντε λίγο γρήγορα αν σας είναι εύκολο. Πάμε με την βροχή, φοβερό! Όλε! Θα έρθω και θα μου μάθω ένα ωραίο φλαμέγκο! Είστε να προγιέστε! Δεν θα το χρειαστώ το χαλί σας! Τον έμαθα πια τον δρόμο! Κυρία Κινέζα, το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι! Όλε! Θα έρθω με παραδοφίλη μου, θα πάμε, θα πιούμε, θα χορέψουμε! Νομίζω ότι έφτασα στο θέατρο. Μου είπε να την περιμένω εδώ. Και εγώ θα την περιμένω, ξέρετε γιατί? Γιατί είναι η πιο αγαπημένο μου πανταλοφίλι. Αυτή είναι η πατατοφίλη μου! Προσοχή παρακαλώ, ακούσατε. Οι πατάτες του κόσμου ξεσηκώθηκαν. Στοπ. Πρέπει να το πω. Όλες οι πατάτες, όσες λακκούβες και αν έχουν, είναι ελεύθερες. Πατατοφίλη μου, είσαι ελεύθερη! Αν δεν ήσουν εσύ να ταξιδέψεις σε όλες αυτές τις χώρες, δεν θα είχε ξεσηκωθεί ο κόσμος. Και ακόμα τις πατάτες με τις 3 λακκούβες θα μας θεωρούσαν δηλητηριώδεις. Τα κατάφερες! Μέχρι την Αμερική, με παρούλα και πανί, θα τα σίδερα για σένα, σε κύματα αριενέ.